Εμπρός. Ρε εσύ ο Μένιος. Ζεις νυμφίε ανύμφευτε. Άσε τις πλάκες ρε Νάνση και φώναξε τη Σούλα. Ναι, τη γυναικούλα μου. Δεν πιστεύω να είναι εκεί η μπουρτόζα η μάνα σου. Λείπει. Πάει στο Ινστιτούτο Καλονής για αναδόμηση. Καλά ντε μη φωνάζεις. Σούλα. Τι είναι Νάνση? Έλα, στο σύρμα ο Μένιος. Σοβαρά? Ναι, Μένιο εσύ? Ναι, καλά. Τι καλά? Ανησυχούσα για σένα. Γιατί χάθηκες? Πήγα στο γιατρό, στον ψυχίατρο. Όχι. Όχι, δεν τρελάθηκα ακόμα, δεν τρελάθηκα. Πήγα για να μάθω γιατί δεν καταλαβαίνεις. Λοιπόν, άκου τώρα με προσοχή. Ακούω, Μένιο μου. Ναι. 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 Όχι. Εντάξει, μη θυμώνεις, αλλά μου φαίνεται αστείο. Αστείο, ξεαστείο, έτσι μου είπε ο γιατρός. Και πρόσεξε, επαναλαμβάνω, δεν σε ξέρω, δεν με ξέρεις. Έτσι. Λοιπόν, κλείνω και όπως είπαμε. Έτσι. Εντάξει, έρχομαι. Μπα, ξανασμίγουν οι πλατωνικοί εραστές. Να κοιτάξεις τη δουλειά σου και να μην ανακατεύεσαι. Πολύ συθρού είσαι να πούμε, αλλά δεν φταίς εσύ. Το μικροαστικό σου επίπεδο επιδρά σφαιρικά στο πλαφόν της ανορθόδοξης στάνταρ κατάστασης που έχει τις ρίζες της βασικά στην καταπίεση και στην σεξουαλική ανικανότητα της καταναλωτικής κοινωνίας. Έλα, Παναγία μου, πώς μιλάς έτσι, βλαμμένη είσαι? Όχι. Απλώς επιμορφώνομαι σοσιαλιστικά. Κοριτσάρα μου, ζαχαροπλάστης ήταν ο πατέρας σου. Σας παρακαλώ, κύριε. Εγώ σας παρακαλώ. Μανάρα μου. Τι σου επιτρέπω? Άκου, μανάρα μου. Για ποια με πέρασες, Άμα γριεύεις μου τη δίνεις. Είσαι για πινκ-πονκ. Μα επιτέλους θα σταματήσεις να φωνάξω την αστυνομία, Δεν τρέπεσαι, βρε ματράχαλε. Να πειράξεις το κορίτσι. Τι ανακατεύεσαι εσύ, κι μόνας της είσαι. Μάλιστα. Κι αν την πειράξει ξανά, δώσ' πώς τα μούτρα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε, αλλά δεν χρειάζεται. Δεν ξέρετε τι κολλητηριτζίδες είναι αυτοί. Βρε παράτα μας. Τι είπες, ρε Πάμια? Κάτω το χέρι σου, μη χειροδικήσω. Μα επιτέλους, τι θέλεις εσύ, κύριε, και ανακατεύεσαι? Τι θέλω? Να σε γλιτώσω από αυτό το δράκο. Και ποιος σου είπε ότι θέλω να με γλιτώσεις, Έλα, συνέχισε. Πάμε, Μανούλη. Βρε που έπεσα. Σόδομα και Γόμορα. Τι θα έλεγες να πάμε κάπου έτσι ήσυχα? Ναι, αλλά πού? Αν σου έλεγα να πάμε σε καμιά ερημική ακρογιαλιά θα σου έλεγα ψέματα. Εξάλλου είναι μακριά. Είσαι να πάμε σε κανένα μετασυγχωρήσεως ξενοδοχείο? Σε ξενοδοχείο με έναν άγνωστο? Ποτέ. Για ποια με πέρασες? Έχει ξενοδοχείο εδώ κοντά? Να το ξενοδοχείο κατά τύχη. Και τι θα κάνουμε στο ξενοδοχείο? Βλέποντας και κάνοντας. Έστω, αλλά δεν είσαι φρόνιμος. Θα προσπαθήσω. Σας παρακαλώ, κύριε, γιατί κλειδώσατε? Για να σε προφυλάξω. Υπάρχουν κλέφτες, δολοφόνοι, εμπριστές που καίνε τα δάση. Βιαστές. Αχ, δεν μου λέτε τέτοια, φοβάμαι. Εγώ είμαι εδώ. Αλήθεια, δεν συστηθήκαμε. Μου χαρίζετε το ονοματάκι σας? Με λένε Σούλα. Από το Βασούλα. Όχι, από το Χρυσούλα. Και εμένα με λένε Μένιο. Από το Μένιος. Σου έχει πει κανείς ότι έχεις πολύ ωραία μάτια? Το όπελα δεν τον πίστεψα. Και πολύ ωραία χείλη. Και πολύ ωραίο δέρμα. Σούλα, γυναικούλα μου. Να ξέρεις πόσο σε πεθύμιζα. Σ' αγαπώ. Κι εγώ σ' αγαπώ. Σε θέλω εδώ και τώρα. Ναι, Μένιο μου, εδώ και τώρα. Έλα να μην χάνουμε ώρα. Σούλα. Μένιο. Σούλα. Μένιο. Σούλα. Μένιο. Σούλα. Μένιο. Τα ίδια πάτε, τάκι μου, τα ίδια πάτε, Ελί μου. Δεν είναι ζωή αυτή, θα σκοτωθώ. Θα πέσω από το μπαλκόνι. Μη, Μένιο μου. Μένιο. Μένιο.
βρήκες να μαγκώσεις κι εσύ. Μένω, τρελάθηκες, τι κάνεις εκεί? Άσε με, Παντελή, μη με εμποδίσεις, θα πνιγώ. Δεν είναι ζωή αυτή. Και δεν μου λες εδώ στο μαγαζί βρήκες να πνίγεις, γιατί δεν πας στη θάλασσα? Στη θάλασσα δεν θα πνιγώ, θα πάθω χολέρα. Τι του λες τώρα? Άσε με, Παντελή, μη με κρατάς, θα πνιγώ, θα αυτοκτονήσω, θα πιω ακουαφόρτε. Μη με κρατάς, σου λέω. Δεν είμαι άντρας, δεν είμαι γυναίκα, δεν είμαι εσωαδερφή. Τι είμαι? Μπακάλι, σε μπακάλικο δεν έχουμε. Οι υγιεινές τροφές. Τώρα με τον πόνο μου παίζεις. Ο Θεός σε τιμώρησε για τα ανομήματά σου και θέλησε να σε σώσει. Ποιος είναι? Τι φωνή είναι αυτή? Η φωνή της σωτηρίας, της Μπέλου. Εσύ είσαι, θείε. Είπα κι εγώ, μη βλασφημείς τέκνον μου. Εσείς είστε πάτερ Ευλάμπιε. Περάστε, καθίστε, θα πάρετε ένα ουζάκι. Όχι, Παντελή μου, δεν θα πάρω τώρα ουζάκι. Θα έρθω άλλη φορά. Να το πάρουμε μαζί. Τώρα θα πάρω το Μένιο. Θα τον πάρετε? Στο μοναστήρι. Θα τον πάρω εκεί να βρει τη γαλήνη ψυχίστε και σώματος. Τι λέει ο θείος σου Μένιο, θα πας? Έχω κι άλλη εκλογή, Παντελή μου, έτσι όπως κατάντησα. Γεννηθεί το θέλημά σου. Θα αφοσιωθώ στα θεία, θύε. Ελπίζω να σου αρέσει το μοναστήρι. Πλούσια τα ελέη του. Ο Κύριος τα πάντα η Σοφία επίησε. Welcome. Ορίστε, Welcome. καθολική είναι. Εδώ είσαι εσύ. Έλα, παιδί μου, κάθισε. Όχι, δεν κάθομαι. Ούτε πρόκειται να μείνω. Τι έπαθες? Εγώ φεύγω. Πού πας? Μακριά στην έρημο. Να μην βλέπω Αγίους, να μην βλέπω γυναίκες, να μην βλέπω κανένα. Μένιο, παιδί μου, κάτσε. Όχι, όχι. Τι να κάτσω? Εγώ εδώ μέσα κάθομαι σε αναμένα κάρπουνα. Σε παλούκι κάθομαι. Κύριε, τον εν πολλές αμαρτίες περιπεσόντα άντρα μετανοήσαντα κι εις παλούκιον καθήμενον συγχώρεσον. Ότσι, Κύριε, η δρόμη της ορθός τον Κύριον μνήτε, ότι σήκωσαν πάντων με σαν δραγών, είναι μη, αμήν, δόξα σοι. Την ευχή σου, γέροντα. Όχι και γέροντας, θα σου έλεγα κάτι, αλλά έχει χάρη που πάω για Άγιος. Τι είπες όσοι ασκητή? Τίποτα, τέκνον μου, ευλογημένη να είσαι. Πώς να είμαι, πάτερ μου, που είμαι χήρα νέα γυναίκα? Εσύ τώρα ήρθες στα μέρη μας. Έχω μέρες. Καλά, και πώς ζεις εδώ στην ερημιά? Ο ύψιστος φροντίζει δια των δούλων του. Και τι τρως? Με θρέφουν τα πετεινά του ουρανού. Δεν έρχεσαι στο σπίτι μου να σφάξω έναν πετεινό που έχω καλοθρεμένο? Ο Θεός να σε συγχωρήσει, αμαρτωλή! Δεν είμαι αμαρτωλή. Και να θέλω να αμαρτήσω βρίσκω άντρα εδώ στην ερημιά. Γι' αυτό σου λέω, έλα και δεν θα χάσεις. Είπα γεω πίσω μου, σατανά! Δεν είμαι σατανάς, γυναίκα είμαι. Το ίδιο κάνει. Έλατε, μην κάνεις το δύσκολο. Φύγε, γιατί θα κατέβω από την κολόνα και θα πιάσω πέτρα. Εσύ θα χάσεις. Περίεργο. Κάτι κλώτσισε μέσα μου. Λες! Ήμαρτον, Κύριε. Εσύ είσαι ο Άγιος ασκητής, ο στυλίτης. Για να είμαι πάνω στο στήλο, τι θέλεις να είμαι? Λάμπα της ΔΕΗ? Στυλίτης είμαι. Μπορώ να σε ρωτήσω κάτι? Αν είναι έξυπνο, Δεν μου λες, τι καιρό κάνει εκεί πάνω? τον κακό σου τον καιρό. Μπορεί να είμαι στυλίτης, ψώνιο δεν είμαι. Μα είναι σοβαρά πράγματα αυτά στην εποχή μας. Τι ρεζιλίκια είναι αυτά?
Κύριε, συγκράτησόν με. Κάποιο κεφάλι θα σπάσω σήμερα. Συγχώρησον αυτόν και στείλε άγγελον εξ ουρανού. Συγκράτησον τα νεύρα αυτού. Κύριε. Τι γκολ! Offside ήτανε ρε, δεν τον είδατε! Ναι! Μας χρειάζεται ένας διαιτητής! Θα μας κάνεις ο διαιτητής! Θα σας κάνω το διαιτητή. Να δούμε και λίγο ποδόσφαιρο της προκοπής. Ήψιστε με συγχωρείς. Για τα παιδιά σου το κάνω. Πάρε και σφυρίχτρα! Και προσέξτε καλά, σας το δηλώνω από την αρχή. Όποιος παίξει αντικανονικά θα του πάρει ο διάολος τον πατέρα. Ήμαρτον, κύριε. Μα σοβαρά έγινε ερημίτης ασκητής. Ναι, ο Αθεόφοβος, ναι. Λες και ζούμε στο Μεσαίωνα. Άκου στυλίτης. Στυλιάρη του χρειάζεται. Φαίνεται το πήρε επί πόνου. Χρυσό τον έκανα να μην φύγει από το μοναστήρι. Άντε βίβα. Στην υγειά μας. Αρκετά. Πηγαίνετε τώρα. Θέλω να προσευχηθώ. Ευλόγησε, πάτερ. Ευλόγησον, Άγιε. Την ευλογία μου να έχετε. Πορευθείτε εν ειρήνη. Στο καλό. Στο καλό και ο Θεός μαζί σας. Εσύ τέκνο μου γιατί δεν φεύγεις, γιατί μένεις εδώ? Θέλω να με ευλογήσεις μέσα στη σκηνή σου. Στη σκηνή μου δεν ευλογώ μέσα στη σκηνή μου τέκνον μου. Ο Άγιος Πρεβέτης πως ευλογούσε. Πονηρή, αλλού το πας. Φύγε γρήγορα. Κατέβαγε, θα γκρεμίσω την κολόνα. Φύγε από εδώ. Κατηραμένε όφη. Ή μάλλον κατηραμένε ρινόκερε. Ήμαρτον, κύριε.